τα πόδια όπως ανέβε τα πόδια τώρα που τα λιτέρι. Σιγά σιγά μες στα νερά, σιγά σιγά. Τώρα όλος δρόμος από εδώ πέρα που είναι? Στα φώτα δεν είναι, θα πάρει το φίλτρο και θα μείνει μέσα. Καλά, άμα μείνει και το πυροσβεστικό. Τι άμα μείνει, και τι είναι τα πυροσβεστικά, τι είναι, είμαστε εμείς. Όχι, λέω ρε παιδί μου, δεν είπα ότι... Κατεβαίνει. Μάτα με έχεις, εδώ θα έχει λίγο πολύ. Όπως έρχεσαι από αριστερά θα την περάσεις. Κάνει το σταυρός να περάσει. Όχι εντάξει, εκεί είναι το πρόβλημα. Είμαι εκεί. Εκεί και εδώ. Τώρα αυτά τα λεφτά δεν έχουν πρόβλημα. Πας από απέναντι μεριά εσύ. Είσαι από πέντε. Εκεί που προσχώρησες εσύ. Σταμάτα δίπλα στο αυτοκίνητο, να βγει και να ανέβει πάνω σε εσάς. Η κοπέλα γιατί έχει πανικό και τα αμάξι το βγάλουν μετά. Τα αμάξι το πάρει. Πάρτε την στο αυτοκίνητο εσείς. Χωράει δεν χωράει, θα μπει τώρα αυτή, ξέρεις τι έχει. Τι θα πει δεν χωράει. Κάτσε τώρα να πάρει και τώρα. Πίσω πήγε κάτι, δεν κατέβησα. Πίσω πήγε κάτι. Μπροστά τι έχει βγει. Πίσω μου λες, πίσω κάνει. Το βίδι. Δεν έχουμε πίσω, ένα. Όχι, το αυτοκίνητο της μέσα. Πίσω δηλαδή τι θα γίνει. Δεν μπορεί να γαμίσει. Δεν μπορεί να βγάλει, βλέπεις. Θέλει να περάσουν. Θέλει να περάσουν και εμένα από τένα. Θα βρέξει κι άλλο, έρχεται κι άλλο. Τόσα χρόνια εδώ πέρα τίποτα δεν κάνανε ρε. Όχι ρε παιδιά, δεν περνάει. Δεν υπάρχει. Ούτε αυτοκίνητα. Τίποτα, ούτε αυτοκίνητα. Εννοείται δεν περνάει. Γυρίστε πίσω, θα μπείτε παραλίμ. Έχει ένα δρόμο αγροτικό, έχει τροχέα και θα σας βγάλει μετά. Εδώ δεν περνάει. Γυρίστε πίσω, δεν θα περάσετε. Ούτε τα φορτηγά θα περάσουμε από εδώ. Όχι, δεν θα περάσετε. Τα φορτηγά δεν θα περάσουμε. Ρε, άμα μείνεις μέσα, ποιος τραβήξει εσένα. Το φορτηγό θα μείνω μέσα. Ναι. Σ' ακούσω τους άλλους δεν περνάει κανένας. Άμα μείνουμε εδώ.